Καυσόξυλα ύφεστος σε όλη την Αττική. Παραδίδουμε φθηνά καυσόξυλα, ξύλα για τζάκι και σόμπα σε όλα τα προάστια της Αττικής και το κέντρο της Αθήνας. Καυσόξυλα ύφεστος πάντα θα βρείτε αποχυμωμένα ξύλα για τζάκι και καυσόξυλα, αλλά και όταν ακόμα σε σπάνιες περιπτώσεις τα καυσόξυλα είναι φρέσκα, φροντίζουμε να σας ενημερώνουμε εμείς οι ίδιοι. Γι' αυτό και χτίζουμε μακροχρόνιες σχέσεις εμπιστοσύνης με τους πελάτες μας. Κόβουμε τα καυσόξυλα τζακιού και τα ξύλα για τη σόμπα σε όποια διάσταση μήκος θελήσετε. Στα 40 έτη πείρας μας διαφέρουμε με σεβασμό στις απαιτήσεις σας. Δωρεάν μεταφορά, αποθήκευση, έλεγχος καμινάδας. Ειδικότης μας η τροφοδοσία όλων των ίσων και λιανικός. Καλοκομμένα, ειδικά για σόμπες ή και άλλα διάφορα μεγέθη. Ανεβάζουμε τα ξύλα σας σε οποιαδήποτε όροφο χωρίς ασανσέρ. Διαφέρουμε πάντα ως φθηνότεροι βάσει των μοναδικών προσφορών. Επιλέγουμε καυσόξυλα για πολλούς λόγους. Η επιλογή είναι δική σας. Ερχόμενοι στο χώρο μας μπορείτε να επιλέξετε τα ξύλα που χρειάζεστε και να διαλέξετε καυσόξυλα από τη μεγάλη ποικιλία που διαθέτουμε με το ακριβές βάρος που ζητάτε και πάντα στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Εύκολη μεταφορά. Αναλαμβάνουμε την αποστολή κατοίκων. Διαφέρουμε και διαθέτουμε από το μεγαλύτερο όχημα έως το πιο μικρό μεταφορικό μέσο, ώστε να έχουμε εύκολη πρόσβαση παντού. Οικονομική και υγιεινή λύση, ποικιλίες ξύλων. Πάντα κοντά στον πελάτη.